Η εξίσωση ταχύτητας είναι μια σχέση που συνδέει την ταχύτητα v του κινητού με το χρόνο τ. Οπότε αν για παράδειγμα η εξίσωση ταχύτητας είναι v ίσον 5 τ, τότε τη χρονική στιγμή τ ίσον 1 σεκόντ, η ταχύτητα του κινητού θα είναι 5 μέτρα ανά σεκόντ. Στην περίπτωση της ευθύγραμμης ομαλής κίνησης, εξίσωση ταχύτητας δεν μπορώ να βρω, γιατί η ταχύτητα του κινητού μου είναι σταθερή, γνωστή, δεν εξαρτάται από τον χρόνο. Στην ευθύγραμμα ομαλά επιταχυνόμενη κίνηση, γράφω τη γενική μορφή της εξίσωσης, v ίσον v0 συν α επί τ μείον τ0, και κάνω αντικατάσταση την αρχική μου ταχύτητα, την επιτάχυνση και την αρχική χρονική στιγμή. Οπότε αν, για παράδειγμα, την χρονική στιγμή 0, η ταχύτητα του κινητού μου είναι 2 μέτρα ανά σεκόντ και η επιτάχυνση συν 10 μέτρα ανά σεκόντ, τότε η εξίσωση ταχύτητας βγαίνει 2 συν 10 τ με όλα τα μεγέθη να είναι στο SI. Στην περίπτωση επιβραδυνόμενης, η διαδικασία είναι ίδια, με τη μικρή διαφορά ότι ο τύπος εδώ έχει πλην αντί για συν όπου είχαμε στην επιταχυνόμενη. Τώρα, όταν γνωρίζω την εξίσωση της ταχύτητας, μπορώ να συμπεράνω τι κίνηση έχω και να βγάλω κάποια μεγέθη για τη συγκεκριμένη κίνηση. Για παράδειγμα, όταν η εξίσωση ταχύτητας είναι 5-2 τ. Συμπεραίνω ότι η κίνησή μου είναι ευθύγραμμη ομαλά επιβραδυνόμενη κίνηση, γιατί η εξίσωσή μου είναι της μορφής v ίσον v0 μείον α επί τ μείον τ0. Κάνοντας σύγκριση αυτές τις δύο σχέσεις, συμπεραίνω ότι η αρχική μου ταχύτητα v0 είναι 5 μέτρα ανά σεκόντ, η επιτάχυνσή μου, το μέτρο της επιτάχυνσης είναι 2 μέτρα ανά σεκόντ τετράγωνο, ενώ η αλγεβρική τιμή της είναι μείον 2 μέτρα ανά σεκόντ τετράγωνο, και η χρονική στιγμή η αρχική μου είναι 0. Δηλαδή, το κινητό μου ξεκινάει την κίνηση τη χρονική στιγμή 0. Το αντίστοιχο διάγραμμα επιτάχυνσης χρόνου θα είναι αυτό, με την επιτάχυνση να είναι σταθερή και αρνητική μείον 2 μέτρα ανά σεκόντ τετράγωνο. Αν η κίνησή μου ήταν ομαλά επιταχυνόμενη, η επιτάχυνσή μου θα ήταν σταθερή και θετική, συν 2 μέτρα ανά σεκόντ τετράγωνο, οπότε η γραμμή θα ήταν εδώ.